σήμερα στο σχολείο κάποια παιδιά σε κορόιδευαν. Σε απείλησαν. Σε χτύπησαν. Και σε έκαναν να νιώσεις απίστευτη μοναξιά. Αν το πρωί που ξεκίνησες από το σπίτι δεν ήξερες ότι κάτι από όλα αυτά θα σου συνέβαινε, τότε αυτό δεν είναι bullying. Bullying είναι να ξυπνάς το πρωί και να ξέρεις τι σε περιμένει. Μια ακόμη δυστυχισμένη μέρα. Σε βρωμιάρι, δεν σε θέλεις στην παρέα. Πώς τρέχεις έτσι ρε χοντρέ? Κάτω να γελάσω για να μιλάς σε κορίτσι. Σε κορίτσι. Πήγα την παρέα μας, εμείς είμαστε όμορφοι. Είσαι ξένος. Ξύπνησα πάλι το βράδυ με σκέψεις που να κοιμηθώ δεν μ' αφήνουν. Κι όσο πουλώνω πληγές, νοθευμένες αλήθειες και αντίπεινα τραύματα ξύνουν. Μου μάθες να σ' αγαπώ, έμαθα να σε προσέχω. Κι όσο αιωρούμε σε αυτό το κενό, διαπιστώνω πως είμαι ό,τι έχω. Κάθισα πάλι να γράψω και τα αλήθεια σου λέω, δεν το είχα σκοπό. Έτσι κι αλλιώς θα γινόταν κι αυτό, μα είχα κανονίσει να βγω. Ήθελα λίγο να κλάψω, αν σε χαλάει συγγνώμη γι' αυτό. Μάλλον αντίκρισα γέλια που να καταστρέψουνε είχαν σκοπό. Ήθελα λίγο μονάχος να μείνω, όπως μια πέτρα βαθιά στο βυθό. Κι ό,τι έχω μέσα μου να στο μίσο να μείνουν για πάντα εδώ. Ήθελα λίγο να παίξω, να το πατήσω και να ξεχαστώ. Παράλογο είναι κι αυτό, πώς να αποδράσω, θα εγκλωβιστώ, θα θυμηθώ. Ήθελα λίγο να πω σ' αγαπώ προς τον εαυτό μου. Μα πώς βοηθάει να αγαπήσω αυτό που στον κόσμο τους μοιάζει το τέλος του κόσμου. Ήθελα λίγο να πιω, μήπως και πάνω πως λένε τα φάρμακια κάτω, για να μπορέσω να ξεχαστώ. Μου σκάβω το λάκκο, άσε με λίγο να αντέξω. Μη με πιέζεις γιατί θα κραγώ, αν δεν προσέξω ξέρω, ναι, πάλι θα φταίω εγώ. Άσε με λίγο μονάχο, είμαι σε πόλεμο εσωτερικό. Τώρα μιλάω δεν βλέπεις, άμα πεινάσω θα φάω, δεν είμαι χαζό. Άσε με λίγο να μπω να χαθώ στα μαύρα σκοτάδια του νου μου. Το τέρας φοβάται, μα εγώ τ' αγαπώ και θέλω να το έχω μαζί μου. Έφτιαξα κάτι μικρό, σαν την τεράστια τη φυλακή μου. Είναι η φωλιά μου μικρή, όπως απέραντη αναπνοή μου. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό να φτιάξω ένα σχέδιο μεγάλο. Μα όσο ακούς το κομμάτι αυτό, κάτι θα δω παραπάνω. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό, το νου σου λέω τα χάνω. Όσο το παλεύω τόσο τα αγαπώ, κάπου καθευτίζομαι μάλλον. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό να φτιάξω ένα σχέδιο μεγάλο. Μα όσο ακούς το κομμάτι αυτό, κάτι θα σκεφτώ παραπάνω. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό, το νου σου λέω τα χάνω. Κι όταν με ρωτάνε που θα ήθελα να είμαι σε χρόνια ανέμελα μάλλον. Άσε με λίγο, φοβάμαι κι εγώ, όπως φοβάσαι κι εσύ. Άσε με λίγο να μείνω εδώ, στη ζωτική μου φυλακή. Κάνει ησυχία, έχει σημασία, νομίζω ακούω φωνές. Αντίλαλοι θα είναι από το χτες. Αντανακλούν οι γραβιές, πάμε αμέσως να φύγουμε. Φτάνει πως ήρθαμε μέχρι εδώ. Πολλά τα καρφιά, πολλά τα στεφάνια, γεμάτα αγκάθια και τόμα νερό. Έχασα την επαφή, νιώθω τον πόνο, μαχαίρι βαθιά στην πληγή. Σε κάθε μου αναπνοή πιέζει η καρδιά το καρφί. Κλείσε μου λίγο τα φώτα για να μπορέσω να δω τη μορφή μου. Γιατί τα φώτα το δέρμα μου καίνε και ό,τι κουβαλάω μαζί μου καθρέφτης ψυχή στο χαρτί μου, όπως τον τείχος απ' τη φυλακή μου που πάνω του άφηνε ρήμες, αχνότο το αίμα από τη φωνή μου. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό να φτιάξω ένα σχέδιο μεγάλο. Μα όσο ακούς το κομμάτι αυτό, κάτι θα βρεις παραπάνω. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό, το νου σου λέω τα χάνω. Όσο το παλεύω τόσο το αγαπώ, κάπου καθευτίζομαι μάλλον. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό να φτιάξω ένα σχέδιο μεγάλο. Ένα παιχνίδι μέσα στο μυαλό, μου λες υπερβάλλω. Κοίτα να δεις, δεν το είχα σκοπό να χτίσω ένα σχέδιο μεγάλο. Μα όσο το παλεύω τόσο το αγαπώ και γίνομαι το περιβάλλον. Έλα, μη φοβάσαι, έλα μαζί μου. Έχω να ξέρεις πάντα το κλειδί. Όσο γουστάρουμε μένουμε, κάτσε κοντά μου. Κάτσε κοντά μου, εδώ στη σιωπή.